22. Μίνα. Λόρα 25. Βάνα 22. Ίνα 20. Αυτές είναι 4 από τις 12 υποψήφιες των καλυστείων transsexual που πρόκειται να πραγματοποιηθούν σε λίγες μέρες σε γνωστό νυχτερινό μαγαζί της Αθήνας. Θέλεις να πάρεις το πρώτο τίτλο? Αν σου λέγα όχι, δεν θέλω. Θέλω, ναι, αλλά και να μην τον πάρω, η εμπειρία μου φτάνει. Είναι εμπειρία μόνο. Και αν δεν πάρω τίτλο, θα περάσω καλά σίγουρα. Δεν θα έλεγα όχι την πρωτιά, εντάξει, και για την εμπειρία πιο πολύ το κάνω. Απλά για να δείξω το πρόσωπό μου, τίποτα άλλο. Μόνο το πρόσωπο, παίζει. Δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Δηλαδή πρώτη θέση δεν θες να πάρεις? Πάρω δεν την πάρω, ξέρω ποια είμαι. Την οργάνωση έχει αναλάβει επιτυχώς η Εύα Κουμαριανού. Πιο καλά να δαμάζεις 12 λεοντάρια παρά 12 κορίτσια εντός εισαγωγικών. Τέλος πάντων, όλα καλά πάνε. Transsexual από 19 έως 25 ετών λαμβάνουν μέρος στο διαγωνισμό ομορφιάς. Εκτός από τα κορίτσια, η φιναλίστα έχει και πρόγραμμα. Αληθεύει ότι θα έρθει στη Λεφτοσεντάκου να τραγουδήσει? Ναι. Έχω πάει στο μαγαζί και της το είπα. 7 χρόνια αργότερα από τα τελευταία καλυστεία transsexual που είχαν διοργανωθεί στη χώρα μας, η Εύα Κουμαριανού ετοιμάζει εκπλήξεις και θα φέρει τα πάνω κάτω. Επιστρέφουν δυναμικά από τα καλυστεία? Δυναμικά και με βούλα βέβαια. Τι εννοώ με βούλα? Έχω πάρει την αποκλειστικότητα. Τα έχω κατοχυρώσει στο όνομά μου. Όποιος τολμήσει να κάνει καλυστεία transsexual θα έχει ποινική λίτρα. Κλέψιμο πραγματικών δικαιωμάτων πια. Η νικήτρια του διαγωνισμού θα ταξιδέψει στην Αμερική για τον παγκόσμιο διαγωνισμό transsexual. Και αυτές που δεν θα βγούνε θα έχουν κάποιο χρηματικό ποσό. Όλες όσες λάβουν μέρος θα κερδίσουν τίτλο αλλά και χρηματικό βραβείο. Φέτος για πρώτη φορά, δεν έχει ξαναγίνει, θα έχουμε τη Βασίλισσα Transsexual, Star Transsexual, Miss Transsexual, Ελληνίδα Transsexual και Miss Young Transsexual.